We're strangers in the morning sun, coffee in hand, nowhere to run. Your smile was shy, your eyes were sure. A secret was waiting to endure. We stumbled through worlds, hearts beating loud. Even silence felt like there's no doubt. Even silence felt like there is no doubt. I still stare at you in that morning light. From the first look it all felt so right. Ναι. Καλησπέρα σας. Υπάρχει δυνατότητα να βρεθούμε παρακαλώ στο πλαίσιο μιας συνεδρίας? Να είστε καλά, έχω σταματήσει τις ψυχοθεραπείες. Το γραφείο θα κλείσει. Να είστε καλά. Όχι, μισό λεπτό. Είναι σημαντικό να σας δω λίγο σε ένα καφέ. Μπορώ να σας προτείνω, άμα θέλετε, κάποιον φίλο. Χρειάζομαι εσένα, Δαμιανέ. Θα σου πω από κοντά, εντάξει? Τέλος πάντων, στο Wonderwall, σε μία ώρα. Ναι. Το όνομά σας? Καριόλα. Είμαι η Εύα. Σου λέει κάτι αυτό? Αδερφή της Νίας. Είναι ήθελα να το έχεις. Τι είναι? Αν θέλεις στο σπίτι. Περίμενε. Πες μου τουλάχιστον πώς έγινε. Εύκολα. Στην οικογένειά μου ο θάνατος είναι γιορτή. Αυτό ήθελε τόσο πολύ. Πιστεύετε ότι η ζωγραφική είναι κάτι που μπορεί να με κάνει να βγω από αυτή την κατάσταση, να με βοηθήσει? Έχει να κάνει με το τι σύνδεση υπάρχει μεταξύ ζωγραφικής και συναισθημάτων ή άλλων εμπειριών. Ναι. Τι σύνδεση υπάρχει στο δικό σου κεφάλι. Είναι κάτι πολύ προσωπικό, όπως γίνεται και με όλες τις τέχνες. Χαίρεσαι, απολαμβάνεις να ζωγραφίζεις και ενώ ζωγραφίζεις κάποια στιγμή σταματάει αυτό. Πώς βιώνεις εσύ τη ζωγραφική, αυτό μας ενδιαφέρει. Όταν λέτε να πούμε πολλά, θέλετε να γίνετε πιο συγκεκριμένος? Τώρα με έπιασε η λεξιθυμία μου. Δεν ξέρω πώς να το πω.
Φοράει εκείνη την άτυχη θεραπευόμενή σας, φαντάζομαι. Την Νία. Πάντα έβλεπα περίεργα όνειρα. Και συχνά εφιάλτες. Ξυπνούσαμε στο βράδυ κλαίγοντας ή το πρωί σαν να ήμουν εξαντλημένη από κάποια όνειρα. Αλλά το τελευταίο διάστημα βλέπω όχι εφιάλτες, αλλά έχω περίεργο νόημα, περίεργο περιεχόμενο. Δεν θυμάμαι. Θα έλεγα σε αυτή τη φάση να επικεντρωθούμε στο πώς να βελτιωθεί η μέρα και να δούμε αν αυτό θα μπορέσει να βελτιώσει και τον ύπνο μας. Ναι. Μέσα στη μέρα, τι θα κάνεις? Θα σηκωθώ, τι ώρα θα σηκωθώ από το κρεβάτι ή μπορεί να μην σηκωθώ, να χαζέψω λίγο στο κινητό, να φάω λίγο και μετά πάλι θα κάτσω να ξεκουραστώ. Το πένθος, όπως γνωρίζετε, έρχεται σε κύματα. Όπως και η τύψη σας. Η ενοχή είναι άλλη τη σύγκρουση. Πόσο καιρό έχετε να κοιμηθείτε καλά? Απλώς όλα είναι λίγο... Τέλος πάντων. Νομίζω ότι έχω ψύχωση, ίσως είναι και από την πολλή κούραση. Δεν ξέρω. Όλα είναι χαμένα, μπερδεμένα. Δεν είναι ότι φταίτε εσείς. Και είστε εξαιρετικός ως ειδικευόμενος, απλά... Δεν ξέρω, κάτι να με ρωτήσετε, κάπως να με κατευθύνετε. Δεν είναι σίγουρο βέβαια ότι φταίτε εσείς. Θέλετε να σας θυμίσω ότι μου λέγατε πέρσι σε τέτοια εποχή? Οι εφιάλτες. Τι μήνυμα σου στέλνω? Είναι κάποιες μορφές, κάποιες φιγούρες που σαν σκιές μου λένε ότι πρέπει να τελειώσει τη ζωή μου. Ναι. Okay. Με διάφορους τρόπους μπορεί να το ακούσω, αλλά πάντα αυτό το μήνυμα παίρνω. Με τι τρόπους δηλαδή? Ότι δεν αξίζω, ότι όλα πάνε λάθος, πολλές φωνές που φωνάζουν μέσα μου και είναι σαν να με φτάνουν στο σημείο να θέλω να το κάνω. Ότι δεν αξίζεις. Αξίζεις. Τι να αξίζω, δεν ξέρω. Μία στο μυαλό σου αξίζεις. Δεν ξέρω. Δεν κάνω κάτι για να αξίζω. Δεν κάνω τίποτα βασικά. Και τι θα έκανες για να αξίζεις? Δεν το έχω σκεφτεί. Δηλαδή όσοι σκέφτονται ότι κάνουν κάτι για να αξίζουν, αυτοί αξίζουν μόνο και οι άλλοι δεν αξίζουν. Πρέπει να σκεφτείς για να αξίζεις. Οι άλλοι κάνουν πράγματα, έχουν ταλέντα, ασχολούνται με κάτι, έχουν φίλους, οικογένειες, δεν ξέρω. Εσύ δεν έχεις. Δηλαδή δεν βλέπεις τον εαυτό σου να έχει πράγματα. Έχω, αλλά Αλλά δεν ξέρω τι έχω. Άμα το θες τόσο πολύ, Το χάος μειώνεται με δαπάνη ενέργειας. Η ίδια ενέργεια όμως μπορεί να ανατινάξει και την τάξη. Αυτό είναι το όριο του χάους. Δικά σας λόγια. Μεγάλες επιτυχίες. Η κρίση, η σκέψη, η φαντασία μου... Όλες μαζί πάνε περίπατο, σαν άλυτες πλεξούδες. Κάτι να τα συμμαζέψουμε. Όταν χαώνεσαι, σπαταλάς πολλή ενέργεια. Και μεταξύ δηλητηριώδους και θεραπευτικής δόσης, τα όρια είναι δυσδιάκριτα. Το έχουμε ξαναπεί. Να πάρω ένα αλφάδι να τα ισιάξω. Αυτό το ξέραμε ήδη.
Καλώς στη μία. Τα ξέρω τι σου έλειξα. Πολύ. Τι κάνεις? Πάρα πολύ καλά. Χαίρομαι. Ναι, δεν βλέπεις ήρθα από καφέ, στοιχίστηκα. Καφέ. Ναι, με την κολλητή μου καλά, την πέρασα πριν 3 ώρες. Μιλούσαμε για ζώδια, ζωγραφιές τα πάντα, όλα τέλεια. Κάτσε γιατί δεν προλαβαίνω. Ποια κολλητή, πιο... Ναι, καλά, την Ελένη. Την πέρασα πριν 3 ώρες. Αλλά... Είναι τέλεια, η τύψη είναι τέλεια. Και μιλούσαμε για πάρα πολλά πράγματα. Και χθες ζωγράφισα. Κάτσε ρε παιδί μου και σε 3 ώρες... Όχι, κάτσε να σου πω. Ζωγράφισα χθες και κάτσε. Μισό λεπτό. Μία περίμενε, Δεν θέλω είναι λίγο από την αρχή, πολλές πληροφορίες. Ναι, το ξέρω, είμαι πάρα πολύ καλά σήμερα. Σήμερα είναι τέλεια. Είμαι πάρα πολύ καλά. Από πότε έγινε αυτή η στροφή και... Στην προηγούμενη συνεδρία ήσουν πολύ προβληματισμένη. Ναι, ισχύει, αλλά δεν ξέρω, τώρα έφυγαν όλα. Είμαι πάρα πολύ καλά. Έτσι δεν πρέπει να είμαι, σωστά? Ναι, είναι ωραίο. Το ξέρω, έτσι πρέπει να Είναι είμαι. ωραίο ότι πρέπει... Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, το ξέρω, έτσι πρέπει να είμαι. Και νομίζω έτσι θα συνεχίσω. Βασικά, έτσι είμαι πλέον. Ναι, είναι πολύ καλά. Χαίρομαι που το ακούω αυτό, αλλά... Λίγο κι εγώ τώρα προβληματίζομαι με την τόση απότομη αλλαγή διάθεσης και... Ναι, το ξέρω. Η χαρά έτσι είναι. Έτσι δεν είναι, σωστά? Όχι απαραίτητα. Μπορεί η χαρά να είναι κι αλλιώς. Ναι. Ναι. Η χαρά ίσως είναι κάτι που είναι έτσι πιο χρόνιο και δεν είναι τόσο εύκολα μεταβαλλόμενο. Ναι. Δεν ξέρω. Εγώ νιώθω πολύ καλά. Και νομίζω ότι έτσι πρέπει να είμαι. Πρέπει να είσαι... Είναι όμορφο να είσαι χαρούμενος. Ναι, το ξέρω. Σήμερα πέρασα πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι μπορούμε να το χτίσουμε ώστε να μην μιλάμε πλέον για τυχαίες μέρες χαράς, αλλά να βάλουμε ίσως μια βάση σε όλο αυτό, κάποια θεμέλια. Ναι, αυτό Να το έχουμε ορίσουμε- πει ξανά πολλές φορές. Νομίζω ότι πλέον τα κάνω στην πράξη. Να, βλέπεις. Τι είναι όμως χαρά, δηλαδή σήμερα πώς το βιώνεις αυτό το πράγμα? Χαρούμενα. Δεν ξέρω. Χαρούμενα. Και τι έκανες, γνώρισες Ελένη? Την Ελένη, ναι, είναι στην ίδια ηλικία με μένα. Σπουδάζει φιλοσοφία, οπότε είχαμε πάρα πολλά θέματα να συζητήσουμε. Μου είπε τόσα πολλά που δεν θυμάμαι καν όλα, αλλά πέρασε πάρα πολύ ωραία. Κάτσε βρε παιδί μου, σιγά σιγά, πώς γνωριστήκατε, πήγε σχολείο αρχικά δηλαδή? Ναι, είναι στο σχολείο. Πήγες όμως σχολή, δηλαδή θυμάμαι την προηγούμενη εβδομάδα μιλούσαμε για το πόσο δεν μπορείς να πας σχολή και δεν θες να πας σχολή και... Ναι, βαριόμουν και είπα να πάω και πήγα για καφέ μετά και λέω να το ξανακάνω. Τώρα για σχολείο δεν ξέρω, αλλά με την Ελένη σίγουρα θα ξαναβγούμε. Αρχικά είμαστε κολλητές. Οπότε... εντάξει. Οκ. Τη γνώρισες, θεωρείς τόσο καλά σε λίγες ώρες Η Ελένη είναι πάρα πολύ καλή φίλη. Άκουσε τα πάντα για μένα και νομίζω ότι με αποδέχεται. Έχουμε τις ίδιες απόψεις και έχει πάρα πολλές γνώσεις. Είναι πολύ ενδιαφέρον άτομο. Και σε 3 ώρες τα είπατε όλα αυτά, προλάβατε... Δεν θέλει και πολύ, πώς έχω να πω, αλλά τίποτα όλα. Εντάξει, μια φιλία θέλει λίγο καιρό να γνωρίσεις τον άλλο, να τον Ναι. καταλάβεις, να σε Ναι. καταλάβει, Ισχύει. να μοιραστείτε εμπειρίες. Ναι. Είναι ωραίο που βρήκες κάποια και περάσατε όμορφα, αλλά... δεν ξέρω ρε παιδί μου, λίγο... μήπως το πάμε πιο αργά και συνειδητά και... Ναι, αλλά αυτό δεν λέγαμε, ότι πρέπει να αρχίσω να κάνω πράγματα και τώρα που κάνω, έτσι είναι.
Και εγώ χάρηκα για τη συνεργασία μας. Αφού το ήθελες τόσο πολύ.